Αμπέλα. Αυτό δεν είναι επάγγελμα. Ακούσε εκεί να είσαι μάγειρας και να μην μπορείς να χρησιμοποιήσεις αλάτι. Έχεις όλα τα δίκια του κόσμου. Εγώ φταίω που αυτή η ανάποδη κόρη του βασιλιά του είπε πως τον αγαπάει σαν το αλάτι. Όχι βέβαια. Πώς να φτιάξω νόστιμα φαγητά χωρίς αλάτι? Όλοι γκρινιάζουν πως ο προηγούμενος μάγειρας μαγείρευε καλύτερα. Πώς τα καταφέρνεις και μαγειρεύεις χωρίς αλάτι? Πότε βάζω μπόλικο λεμόνι, πότε μπόλικο ξύδι, κάτι τέλος πάντων να ξεγελαστεί ο ουρανίσκος, να μην καταλάβει την έλλειψη του αλατιού. Και αρκεί αυτό? Έχω και άλλες τεχνικές. Στη σάλτσα ρίχνω μέσα και λίγο αλεσμένο ψάρι. Και δεν σε καταλαβαίνουν. Ρίχνω τόσο λίγο που κανείς δεν παίρνει χαμπάρι. Γιατί αν με καταλάβουν, αλίμονό μου. Ξέρεις πως αυστηρή είναι η νομοθεσία. Μέχρι και το θαλασσινό νερό απαγορεύουν στους πολίτες. Κρίμα. Γιατί δεν παρετείσαι από την κουζίνα? Ούτε εγώ ξέρω γιατί δεν παρετούμε. Τώρα που είπες κουζίνα, θυμήθηκα πως έχω να ετοιμάσω μία σάλτσα ατζούγιας για τον βασιλιά. Γεια σου κυρία Αναμπέλα, θα τα πούμε το απόγευμα. Γεια σου αρχιμάγειρα. Και εγώ έχω να τακτοποιήσω τα δωμάτια. Έλαντε, δεν παρετούμε. Μωρέ, θα το είχα κάνει. Αλλά δεν μπορώ να ζήσω χωρίς να εργάζομαι στην κουζίνα μου. Την έχω την κουζίνα σαν τη γυναίκα μου. Σαν την οικογένειά μου. Ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Δεν έχω παντρευτεί ποτέ και ούτε πρόκειται να παντρευτώ. Η κουζίνα είναι για μένα, ο γάμος, η γυναίκα μου. Αν την αποχωριστώ θα πεθάνω. Η αγάπη μου για την κουζίνα και το μαγείραμα με κρατάει εδώ στο παλάτι. Τίποτε άλλο. Ούτε τα λεφτά, ούτε τα αξιώματα. Δούκα, τι ήταν αυτά σήμερα στον υπόδρομο? Γιατί με αποδοκίμασε έτσι ο κόσμος? Ο λαός πεινάει, βασιλιά μου, η καιρή είναι δύσκολη. Κατάλαβα, ξέρω τη λύση. Ετοίμασε μια μεγάλη γιορτή για όλο τον κόσμο. Να φάνε, να πιούνε, να διασκεδάσουν. Φώναξε μου Δούκα και τον αρχιμάγειρα να του πω να κάνει τις απαραίτητες ετοιμασίες. Μάλιστα, βασιλιά μου, φρουρέ, πήγαινε στην κουζίνα και φώναξε τον αρχιμάγειρα να έρθει αμέσως που τον θέλει ο βασιλιάς. Θέλω επίσης να καλέσετε μουσικούς και γελοτοποιούς, να περάσει ωραία ο κόσμος, να ξεχάσει για λίγες μέρες την πείνα του. Λογιστή, ετοίμασε τα χρήματα που απαιτούνται. Βασιλιά μου, τα ταμεία του κράτους είναι άδεια. Τα λεφτά δεν φτάνουν ούτε για τους μισθούς του μήνα. Και εσύ τι κάνεις γι' αυτό? Βρες μια λύση. Βάλε περισσότερους φόρους. Και άλλους φόρους, βασιλιά μου. Τότε είναι που θα ξεσηκωθούν όλοι. Το βρήκα. Νοικιάστε τα καράβια μας στους Βεσφαλούς. Τα νοικιάσαμε, βασιλιά μου. Το ξέχασες? Τότε δώστε τα λιμάνια. Και αυτά τα δώσαμε για 80 χρόνια. Τότε τα χρυσορυχεία μας. Τα πήρα για 120 χρόνια Γενοβέφ. Τι άλλο μας έμεινε, σκεφτείτε. Τα εργαστήρια παραγωγής μεταξιού, αλλά τα παραχωρήσαμε στους βαράγκους έναντι του προηγούμενου χρέους μας. Δεν έχουμε κάτι άλλο να δώσουμε. Βασιλιά μου, το μόνο που μας έχει μείνει είναι το ρηχείο αλατιού και οι αλικές μας. Αλλά τα έχεις κλείσει εδώ και χρόνια, από τότε που μάλωσες με την κόρη σου και την εξόρισες. Α, ναι, έχετε δίκιο. Σκεφτείτε λοιπόν όλοι σας. Τι σας πληρώνω? Εγώ έχω μια ιδέα. Λέγε κόμι, τι περιμένεις? Βασιλιά μου, θυμάσαι όταν πάντρεψες τις δύο κόρες σου, τι περιουσία σου έδωσαν οι γαμπροί? Αν θυμάμαι, λέει, γέμισαν τα μπαούλα του παλατιού από χρυσά φλουριά. Ναι, και οι δύο γαμπροί μας έδωσαν μια περιουσία για τις κόρες σου. Που κάποιοι όμως την έφαγαν σε σπατάλες και διασκεδάσεις, κόμι μου. Τι εννοείς, Βαρώνε, ότι εγώ φταίω που η οικονομία μας δεν πάει καλά? Και ποιος φταίει? Εγώ? Ο δικός σου βίος είναι γεμάτος κλειδί. Βασιλιά μου, ο Βαρώνος με κατηγορεί χωρίς αποδείξεις. Τώρα δεν είναι ώρα να μαλώνετε. Συνέχισε κόμι, τι έχεις στο μυαλό σου? Να παντρέψεις και την τρίτη σου κόρη. Μα είναι ξόριστη εδώ και 6 χρόνια. Την κάλεσα να έρθει στο παλάτι. Πώς τόλμησες να κάνεις κάτι τέτοιο? Αν μυριστεί ψητό ο κόμις, για όλα είναι ικανός. Δούκα, και εσύ τολμάς να με κατηγορείς? Την ώρα που προσπαθώ να βρω μια λύση να σωθούμε όλοι? Μόνο για τον εαυτό σου ενδιαφέρεσαι, για κανέναν άλλο. Βασιλιά μου, δεν είχα χρόνο να ρωτήσω. Ο λαός πεινάει. Είναι έτοιμος να ξεσηκωθεί, ενώ τα ταμεία μας είναι άδεια. Ο θρόνος σου κινδυνεύει. Αυτό το ξέρω. Ενώ ο πρίγκιπας της Άνω Ρενανίας ψάχνει εδώ και καιρό νύφη για το γιο του. Της Άνω Ρενανίας? Μα ο γιος του είναι πιο μεγάλος και από μένα. Καλά τώρα, 65 χρονών είναι. Δεν τον πήραν και τα χρόνια. Ο πατέρας του είναι 85 και ακόμη είναι μια χαρά. Και από χρυσάφι μας υπόσχεται 3 καραβάνια γεμάτα δώρα. 3 καραβάνια? Αυτά είναι πολλά λεφτά. Μα ζητάει μεγάλο αντάλλαγμα. Την κόρη μου. Η κόρη σου θα ζει ευτυχισμένη, μέσα στα πλούτη. Ναι, αλλά είναι γέρος. Μα τι σημασία έχει? Έχουν λίγα χρόνια διαφορά ηλικίας. 40 χρόνια είναι λίγα? Για πρίγκιπες και βασιλιάδες είναι πολύ λίγα. Εντάξει, με έπεισες. Κάλεσε την κόρη μου να την δω και να της μιλήσω. Πες ότι τη συγχώρησα και θέλω να τη σφίξω στην αγκαλιά μου. Εντάξει, βασιλιά μου, θα τη φωνάξω εγώ ο ίδιος. Κάπου στο παλάτι είναι και τριγυρνάει. Δεν χρειάζεται να ψάξεις. Ξέρω που θα τη βρεις. Στην κουζίνα θα βρίσκεται. Το μαγείρεμα ήταν πάντα η αδυναμία της. Αχ, βασιλιά μου,
Αν δεν θύμωνες τότε που σου είπε πως σε αγαπάει σαν το αλάτι, όλα θα ήταν καλύτερα τώρα. Μη μου θυμίζεις αυτή την ιστορία. Εκνευρίζομαι πολύ και δεν θέλω όταν τη συναντήσω να έχω τα νεύρα μου. Με συγχωρείς. Βασιλιά μου, θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Τι χάρη. Σε παρακαλώ πολύ, μην της μιλήσεις αμέσως για το προξενιό που της ετοιμάζουμε. Άσε να το χειριστώ εγώ το ζήτημα. Με διπλωματία. Ποια διπλωματία ακόμη. Εδώ χρειάζεται σιδερένια πυγμή. Πάει και τελείωσε. Θα κάνει αυτό που της λέω. Αλλιώς. Τι αλλιώς, Βασιλιά μου. Ξέχασες πως προτίμησε να μείνει εξόριστη για 6 χρόνια παρά να σου ζητήσει συγγνώμη. Και τώρα πιστεύεις πως θα είναι εύκολο να την πείσεις να παντρευτεί ένα γέρο? Θα καταλάβει. Πρέπει να το κάνει για το καλό της πατρίδας της. Και για το δικό σου καλό. Βαρώνε, σταμάτα τα υπονοούμενα γιατί θα μαλώσουμε άσχημα. Εντάξει, εγώ σταματάω, αλλά είμαι περίεργος να δω πώς θα την πείσετε. Αυτό είναι δική μας δουλειά. Εσύ να μην ανακατεύεσαι. Πάει και τελείωσε, κυρία Αναμπέλα. Είμαστε οι πιο αδικημένοι στο παλάτι. Πράγματι. Είναι τυχαίο που μόνο εμείς εργαζόμαστε τόσο σκληρά. Καθόλου τυχαίο. Κανείς δεν μας υπολογίζει. Δυστυχώς έτσι είναι. Και όταν με θέλει ο βασιλιάς, είναι μόνο για να γκρινιάξει για τα φαγητά μου. Λες και φταίω εγώ που δεν έχω δικαίωμα να βάλω λίγο αλατάκι να τα νοστιμέψω. Κι όμως υπάρχει κάτι χειρότερο από την κρίνια. Ποιο? Η αδιαφορία. Αυτό που αντιμετωπίζω εγώ. Αμφιβάλλω αν ο βασιλιάς γνωρίζει τη δουλειά που κάνω ως οικονόμος του. Ώρες-ώρες αμφιβάλλω ακόμα και αν γνωρίζει πως υπάρχω. Αχ, πόσο σε καταλαβαίνω. Κάποια μέρα θα πάρω τον άντρα μου και θα φύγω μακριά από το παλάτι. Πέρα στο βουνό θα πάω να ησυχάσω. Έρχεσαι μαζί? Αυτό δεν γίνεται. Εμένα η γυναίκα μου είναι εδώ και δεν μπορώ να την πάρω μαζί μου. Πού εδώ? Έλα να σου δείξω. Ορίστε. Αυτή είναι η γυναίκα μου. Η γυναίκα σου? Δηλαδή είσαι παντρεμένος? Από πότε? Δεν με κατάλαβες, εγώ. Γεια σας. Τι κάνεις εδώ, πώς τολμάς? Αλλά έτσι κάνεις εσύ. Παρατάς τη μέση το φαγητό σου και φεύγεις. Πήγα να φέρω φρέσκο βασιλικό από τον κήπο. Βασιλικό στη σάλτσα τζούγιας. Τολμάς να μου κάνεις παρατήρηση? Ποια είσαι τέλος πάντων? Φοβάμαι πως έμπλεξα σε συζυγικό καυγαδάκι. Καλύτερα να πηγαίνω. Μα ποιο συζυγικό καυγαδάκι, με παρεξήγησες. Άλλο εννοούσα. Τι άλλο εννοούσες, αφού το είπες καθαρά. Στη σάλτσα τζούγιας βάζεις βασιλικό. Επειδή ο βασιλιάς συχαίνεται το δεντρολίβανο. Όχι γιατί το θέλω εγώ. Κοιτάξτε ένα μάγειρα που ακούει τι λέει ο ένας και ο άλλος. Ο βασιλιάς δεν είναι ο ένας και ο άλλος. Με συγχωρείτε, εγώ πρέπει να φύγω. Δεν θα πας πουθενά. Δεν σου εξήγησα ακόμα τι συμβαίνει. Μα είναι φανερό τι συμβαίνει. Ολοφάνερο. Ένας μάγειρας που δεν έχει το θάρρος να φτιάξει τα φαγητά του όπως αυτός νομίζει. Είσαι τρελή. Τι προσπαθείς, να με εκνευρίσεις? Φύγε αμέσως από την κουζίνα μου. Μόλις τελειώσω το πιλάφι. Ποιο πιλάφι, πώς τόλμησες? Το πιλάφι που θα φάει ο βασιλιάς. Κανένα πιλάφι δεν θα φάει ο βασιλιάς, θα το πετάξεις. Πώς μ' αρέσει να βλέπω καυγαδάκια ερωτευμένων. Πάντα καταλήγουν σε φυλάκια και αγκαλίτσες. Ενώ τα καυγαδάκια με τον άντρα μου τελειώνουν πάντα με παντόφλα στο κεφάλι. Άκουσε καλά. Του βασιλιά του αρέσει το πιλάφι. Πράγματι του αρέσει. Αλλά εσύ πώς το ξέρεις? Μα είναι κόρη του. Είσαι η κόρη του βασιλιά, αλήθεια? Αλήθεια. Η εξόριστη? Ναι, η εξόριστη. Με συγχωρείτε, μεγαλειοτάτη, δεν το ήξερα. Α, τώρα έγινα μεγαλειοτάτη, Σας ζητώ συγγνώμη. Έβαλες τα φίδια στο πιλάφι. Είσαι τρελή. Ωραίο σεβασμό δείχνεις. Ούτε κρόκο έβαλες. Βάζεις κρόκο στο πιλάφι. Γιατί όχι? Δεν είναι νοστιμιά, είναι υγιεινό και ο βασιλιάς έχει αδυναμία στον κρόκο. Κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Θα μου επιτρέψεις να σου δώσω μια συμβουλή. Εσύ, να δώσεις συμβουλή σε μένα. Ναι, άκουσέ με και δεν θα χάσεις. Να έχεις το θάρρος της γνώμης σου. Μη φοβάσαι να φτιάχνεις τα φαγητά σου όπως εσύ νομίζεις και όχι όπως αρέσουν του βασιλιά ή οποιοδήποτε άλλου. Να υψώνεις το ανάστημά σου. Ακόμη και στο βασιλιά. Ναι, ακόμη και στο βασιλιά. Μόνο έτσι θα εκτιμήσεις τις γνώσεις και τις ικανότητές σου. Ποιες ικανότητες? Εσύ έλεγες πως δεν έχω ικανότητες. Κοίτα, δεν είσαι και εντελώς άσχετος από μαγειρική. Το θάρρος σου λείπει. Εσύ όμως είσαι άσχετη. Άκου να βάλεις τα φίδια στο πιλάφι. Ο βασιλιάς μας αρχιμάγειρα θέλει να σου μιλήσει. Από κοντά θα σου τα πει και θα σου εξηγήσει. Τι είναι πάλι αυτό, δεν το αντέχω αυτό, όλο παράπονα είναι. Πώς να μην είναι ολοπαράπονα, αφού δεν ξέρεις να μαγειρεύεις? Πρέπει να φύγω. Να φύγεις. Μήπως μπορέσω και σώσω τη σάλτσα. Η σάλτσα να την αφήσεις ήσυχη, μ' ακούς? Θα επιστρέψω σε 2 λεπτά. Δηλαδή να την αφήσω να καεί. Όχι βέβαια. Τέλος πάντων, κάνω ό,τι νομίζεις. Αφού έτσι κι αλλιώς ο βασιλιάς ποτέ δεν είναι ευχαριστημένος. Παιδιά, το πρώτο μέρος της ιστορίας μας τελείωσε. Στο επόμενο επεισόδιο ακολουθεί το δεύτερο μέρος.